Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Paladin Chaos από την Make Toys. Και όπως βλέπετε, ο Paladin Chaos έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα σε όλες του τις μορφές. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Paladin και τον Chaos στις ρομπότ μορφές τους. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Paladin Chaos στις όχημα μορφές του. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε τον Paladin στη ρομπότ μορφή του. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Chaos στη ρομπότ μορφή του. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Paladin Chaos σε όλες του τις μορφές. Αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Και αυτές εδώ είναι οι οδηγίες. Το βιβλιαράκι είναι πολύ μικρό. Η φιγούρα έχει πολύ εύκολη μεταμόρφωση. Αυτά με τις οδηγίες, ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Paladin Chaos στις όχημα μορφές του. Όπως βλέπετε είναι δύο tank μορφές. Αυτό έχει διπλό κανόνι, ενώ αυτό είναι ρουκετοβόλο. Το tank αυτό δεν έχει κάποια άρθρωση, ας το πω έτσι, δεν περιστρέφεται ο πυργίσκος. Το μόνο η μόνη ιδιότητα εδώ πέρα που μπορούμε να κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε άμα θέλουμε τα σπαθιά από εδώ πέρα μέσα. Ενώ το ρουκετοβόλο μπορούμε να πούμε ότι πάει μπρος πίσω το missile launcher του. Τώρα σαν ιδιότητες του ρουκετοβόλο μπορούμε άμα θέλουμε να ανοίξουμε αυτά εδώ και να ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το πάνελ, να αφαιρέσουμε από εδώ πέρα το μυδράλιο και να το τοποθετήσουμε εδώ πέρα μπροστά για ένα έξτρα όπλο. Ωραία ιδιότητα αυτή. Και εδώ για να το βάλουμε θα δείτε ότι το μυδράλιο εδώ πέρα έχει μία τρύπα στην οποία θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Αυτές είναι οι δύο όχημα μορφές του, απλές αλλά ωραίες. Ας δούμε λίγο για μια σύγκριση μεγέθους. Και εδώ θα δούμε τον Paladin Chaos δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, το Generations Warpath. Όπως βλέπετε ο Paladin Chaos είναι λίγο μεγαλύτερος από μια Deluxe Class φιγούρα. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τον Paladin στην ρομπότ μορφή του. Ο Paladin είναι αυτός που γίνεται ρομπότ μορφή και το ρουκετοβόλο γίνεται η πανοπλία του Paladin για να δημιουργήσει τον Chaos. Οπότε εμείς θα πάμε για αρχή να δούμε τον Paladin σε ρομπότ μορφή. Εδώ θα φωνάξω και τη βοήθεια του φίλου μου του Στέφανο, ο οποίος θα σας δείξει την μεταμόρφωση. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Αρχικά θα αφήσουμε αυτό στην άκρη. Ο Paladin έχει πάρα πολύ εύκολη μεταμόρφωση. Αρχικά θα χωρίσουμε μία τα πόδια. Θα τα επεκτείνουμε. Τα γυρίζουμε προς τα εδώ και φέρνουμε αυτό το κομμάτι κατά μπροστά. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Κατεβάζουμε αυτά τα κομμάτια προς τα κάτω
ανοίγουμε αυτά εδώ πλάγια, φέρνουμε τα χέρια του προς τα κάτω, γυρίζουμε αυτό για να βγουν η γροθιά και το ξανακλίνουμε, όχι τέρμα γιατί εδώ έχει διπλή άρθρωση, στην πρώτη για να έχει χώρο για να κινηθεί το χέρι άνετα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και τέλος γυρίζουμε το κεφάλι του και ο Paladin είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Κάτσε να το στηρίξουμε κιόλας λίγο. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Paladin στην ρομπότ μορφή του. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα, έχει πολύ ωραίο συνδυασμό χρωμάτων, μαύρο, γκρι, πορτοκαλί, κόκκινα μάτια. Το head sculpt το έχουν κάνει πάρα πολύ όμορφο. Αυτή είναι και η πίσω όψη του. Αυτό το κανόνι άμα θέλετε μπορείτε να το αφαιρέσετε, αλλά θα φαίνονται αυτά τα Power Core Combiners, οπότε φαίνεται λίγο κενός, γι' αυτό είναι καλύτερα να του βάλετε το backpack εδώ πέρα πίσω. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, δεν κοιτάζει πάνω κάτω. Το χέρι θα πρέπει να φέρουμε αυτό το κομμάτι προς τα έξω. Το χέρι πάει πάνω κάτω, είναι σε σφαιρική άρθρωση. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο για να το φέρουμε μέσα έξω. Έχει διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα στον αγκώνα. Η γροθιά δεν περιστρέφεται, απλά πηγαίνει μέσα έξω λόγω της μεταμόρφωσης. Επίσης δεν έχει περιστροφή στη μέση, αλλά αν κατεβάσουμε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι προς τα κάτω, έχει μια περιστροφή στη μέση. Αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια πηγαίνουν πάνω κάτω και λίγο μέσα έξω. Τα πόδια του πάνε μπρος, πίσω ως εδώ. Περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα πηγαίνει πάνω κάτω λόγω της μεταμόρφωσης. Καλή άρθρωση έχει πάντως για τόσο μικρή φιγούρα. Επίσης το backpack εδώ πέρα τον βοηθάει να σταθεί. Τώρα τα σπαθιά του, ναι, τα κρατάει, αλλά δεν τα κρατάει σωστά. Θα δείτε ότι πέφτουνε. Τα σπαθιά του τα κρατάει μόνο αν ενωθούνε. Θα δείτε εδώ πέρα έχει κάποιες υποδοχές, τρύπες και απλά ενώνουμε τα σπαθιά. Και τώρα μπορούμε να το βάλουμε εδώ πέρα στο χέρι του και όπως βλέπετε τώρα δεν πέφτει, το κρατάει πάρα πολύ άνετα. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους.
Και εδώ θα δούμε τον Paladin δίπλα σε δύο Deluxe Class φιγούρες, το Generations Warpath και το Generations Drift. Όπως βλέπετε, ο Paladin είναι μία Deluxe Class φιγούρα. Και κάτι που ξέχασα να δείξω για την άρθρωσή του είναι ότι το πόδι πάει πάνω, κάτω, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να ενώσουμε τώρα τον Paladin με την πανοπλία του για να δημιουργήσουμε τον Chaos. Στέφανε. Λοιπόν, αρχικά θα αφαιρέσουμε το σπαθί του. Θα φτιάξουμε πρώτα το κεντρικό τον κορμό και μετά θα σας δείξω την πανοπλία πώς γίνεται. Αφαιρούμε το κανόνι από πίσω. Φέρνουμε τα χέρια του στην αρχική τους μορφή όπως ήτανε. Εδώ. Το ίδιο και την άλλη πλευρά. Ωραία, γυρίζουμε και το κεφάλι του προς τα πίσω. Λοιπόν, τα πόδια του τα περιστρέφουμε, τα συμπιέζουμε προς τα πάνω και αυτά εδώ τα γυρίζουμε και έχει μια εγκοπή που θα μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Μετά χρησιμοποιούμε αυτούς τους συνδέσμους και φέρνουμε αυτά τα κομμάτια τέρμα πίσω. Τα ανοίγουμε ελαφρώς και αυτό για να μπορέσουμε να βγάλουμε το κεφάλι. Κατεβάζουμε αυτό το κομμάτι, περιστρέφουμε το κεφάλι για να βγει έξω το κεφάλι του Chaos και ξαναφέρνουμε αυτά εδώ προς τα πίσω. Το που κάνουμε αυτό φέρνουμε αυτά εδώ πλάγια. Γυρίζουμε το κεφάλι και φέρνουμε αυτό το στήθος και έχει εδώ δύο εγκοπές που θα κουμπώσουν εδώ μέσα. Και αυτός εδώ είναι ο κεντρικός κορμός. Τα αφήνουμε λίγο κάτω και ερχόμαστε τώρα στο δεύτερο τάγκ, το οποίο το χωρίζουμε. Χωρίζουμε αυτά τα κομμάτια, τα ανοίγουμε, χωρίζουμε και αυτά εδώ, βγαίνει αυτό εδώ το κομμάτι και αυτά από εδώ. Αυτό μπαίνει, συνδέεται εδώ πέρα και αυτό εδώ συνδέεται με το χέρι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, πριν το συνδέσουμε με βάση τις οδηγίες, οι οδηγίες λένε αυτό εδώ να είναι μπροστά στο χέρι. Τώρα εσείς άμα θέλετε μπορείτε να τα γυρίσετε και να έχετε τα ρουκετοβόλα από μπροστά. Εμείς θα πάμε λίγο με βάση τις οδηγίες.
Φέρουμε τον κορμό, βγάζουμε από εδώ πέρα τους συνδέσμους και ενώνουμε τα πόδια μετά τοποθετούμε και τα χέρια και ο Chaos είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Chaos στην ρομπότ μορφή του. Πραγματικά καταπληκτική φιγούρα. Wow! Απλά wow! Είναι απίστευτος. Αυτός ο συνδυασμός χρωμάτων είναι καταπληκτικός. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα σας δώσω λίγο και ένα κοντινό για να δείτε λίγο τις λεπτομέρειες που έχει πάνω του. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Αυτός ο συνδυασμός χρωμάτων μαύρο, πορτοκαλί, σκούρο μόβ είναι απίστευτος. Πανέμορφη φιγούρα. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάζει λίγο πάνω λίγο κάτω και έχει μια κλίση αριστερά δεξιά. Τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω ως εδώ, κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στο χέρι, λυγίζουν εδώ πέρα στον αγκώνα. Έχουμε και περιστροφή εδώ πέρα στην γροθιά και η γροθιά πάει ελαφρώς πάνω κάτω. Έχουμε και περιστροφή στη μέση. Αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια περιστρέφονται και πηγαίνουν λίγο πάνω κάτω. Αυτό το κομμάτι πάει πάνω κάτω. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα είναι σε σφαιρική άρθρωση, πηγαίνει πάνω κάτω, η πατούσα περιστρέφεται και έχει μια κλίση αριστερά δεξιά. Επίσης περιστρέφεται και εδώ πέρα στο γόνατο. Οπότε η άρθρωση είναι καταπληκτική. Πάρα πολύ καλή η άρθρωση στη φιγούρα. Επίσης το όπλο του μπορεί να το κρατήσει πάρα πολύ άνετα. Και αυτά εδώ πέρα τα κανόνια, εάν θέλετε μπορείτε να τα βάλετε εδώ πέρα στον ώμο και τα δύο, ή μπορούμε να τα χωρίσουμε στη μέση, έτσι ακριβώς. Μπορούμε να βάλουμε, άμα θέλουμε, ένα κανόνι εδώ πέρα στον ώμο του και ένα κανόνι μπορούμε να βάλουμε και εδώ πέρα στα πλάγια στο χέρι του. Και να είναι κάπως έτσι. Φυσικά εγώ μάλλον θα τα βάλω, είναι λίγο σφιχτά αυτά για να βγουνε. Εγώ μάλλον θα τα έχω εδώ πέρα ψηλά στους ώμους. Τώρα,
έχει δύο ιδιότητες. Η μία, μπορούμε να αφαιρέσουμε εδώ πέρα τη γροθιά, έτσι ακριβώς, και να ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το πάνελ και να βγάλουμε ένα μικρό μυδραλιοβόλο, το οποίο είναι σε σφαιρική άρθρωση. Και να είναι κάπως έτσι. Ωραία ιδιότητα κι αυτή. Και επίσης μπορούμε να βγάλουμε πάλι τα μεγάλα τα μυδραλιοβόλα από εδώ πέρα κάτω στα πόδια του και να τα βάλουμε εδώ στη γροθιά και να είναι κάπως έτσι. Ή μπορούμε, άμα θέλουμε, να βγάλουμε και το μικρό το μυδραλιοβόλο, να έχει διπλό μυδραλιοβόλο. Πάρα πολύ ωραίες ιδιότητες αυτές. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα μεγάλα μυδραλιοβόλα σαν τακούνια, βάζοντάς τα πίσω από τα πόδια του Fallen. Και μάλλον εγώ θα τον κρατήσω το Fallen με τα μυδραλιοβόλα να είναι σαν τακούνια. Αυτός είναι ο Chaos και όπως είπα και πριν λίγο, είναι βασισμένο στο χαρακτήρα Fallen, ο οποίος είναι από τα Dreamwave Comics ή αλλιώς Megatronus Prime. Είναι ένας από τους 13 Prime, ο οποίος είναι και ένας από αυτούς που σκότωσε έναν Prime αδελφό του, γι' αυτό και είναι πάρα πολύ κακός. Και μάλιστα ο Megatron τον έχει σαν ίδαλμα και από εκεί πήρε το όνομά του ο Megatron, από αυτόν εδώ που βλέπετε, τον Megatronus Prime ή αλλιώς ο Fallen. Και εδώ θα δούμε τον Megatronus Prime δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, το Generation Springer και το Generations Will. Και εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μία Leader Class φιγούρα, το Generations Jetfire. Όπως καταλαβαίνετε, ο Megatronus Prime είναι μία Voyager Class φιγούρα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μία Masterpiece φιγούρα, τον Masterpiece Ironhide. Όπως καταλαβαίνετε, ο Megatronus Prime δεν είναι κλίμακας Masterpiece. Και τέλος θα δούμε τον Megatronus Prime δίπλα σε έναν ακόμη Prime, τον Nova Prime. Κάτι τελευταίο που θα ήθελα να δείξω είναι ότι ο Fallen κάτω στις πατούσες του έχει αυτά εδώ πέρα τα χερούλια. Οι οδηγίες δεν δείχνουν τι μπορούμε να κάνουμε με αυτά, αλλά φαντάζομαι πως το χερούλι αυτό έρχεται σε αυτήν εδώ πέρα, έρχεται έτσι προς τα πίσω, βάζουμε ένα μυδράλιο εδώ και αυτό εδώ πέρα το κομμάτι μπορεί προφανώς να το κρατήσει σαν όπλο ο Paladin, το μικρό το ρομποτάκι. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τον Fallen πίσω στις όχημα μορφές του. Στέφανε. Λοιπόν, αρχικά θα αφαιρέσουμε τα κομμάτια που είναι η πανοπλία. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον κεντρικό τον κορμό. Κλείνουμε τους συνδέσμους.
ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ, τα γυρίζουμε προς τα πίσω και τα φέρνουμε προς τα κάτω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και ενώνουμε τα πόδια. Κατεβάζουμε αυτά προς τα κάτω. Φέρνουμε αυτό το κομμάτι κάτω, γυρίζουμε το κεφάλι του, φέρνουμε αυτά εδώ κατά μπροστά και φέρνουμε αυτά έτσι ώστε αυτός εδώ, το μαύρο μπορεί να φανεί στην κάμερα, να έρθει να μπει εδώ μέσα. Έτσι ακριβώς, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Φέρνουμε το κεφάλι εδώ, σηκώνουμε και αυτό το κομμάτι και τέλος παίρνουμε τα δύο τα κανόνια, τα ενώνουμε. Εδώ προσοχή, δεν κουμπώνουν στο έτσι, απλά είναι συρταρωτά και όταν το ξεσυνδέετε πρέπει να ακολουθήσετε την αντίστροφη κίνηση για να μην το σπάσετε. Τοποθετούμε το κανόνι εδώ, χωρίζουμε το σπαθί, τοποθετούμε τα σπαθιά στη θέση τους τώρα γιατί δεν θέλει να καθίσει. Ωραία. Και ο Paladin είναι πίσω στην όχελμα μορφή. Τώρα, ό,τι αφορά για την πανοπλία, τα χωρίζουμε όλα τα κομμάτια. Ενώνουμε μία το και το βόλο. Κλείνουμε αυτά εδώ. Ενώνουμε και αυτά. Τις γροθιές όπως είναι τις γυρνάμε σε αυτή τη μορφή, τα ενώνουμε μεταξύ τους, ανοίγουμε αυτά εδώ για να έρθουν οι πατούσες να μπουν εδώ πίσω και να κατέβουν προς τα κάτω. Τοποθετούμε το ρουκέτο βόλο εδώ πάνω και μετά ενώνουμε αυτά τα δύο τα κομμάτια. Το φέρνουμε προς τα πίσω, μισό λεπτάκι γιατί εδώ μας γύρισε ο ένας ο σύνδεσμος. Θέλει προσοχή το σύνδεσμο εδώ να είναι γυρισμένοι όλοι προς την ίδια πλευρά για να μπορεί να πηγαίνει πάνω κάτω. Και το δεύτερο όχημα είναι έτοιμο. Τελικά συμπεράσματα, ο Paladin Chaos είναι μια πάρα πολύ εντυπωσιακή φιγούρα, πραγματικά έχει φοβερές χρωματικές λεπτομέρειες, η ποιότητα του πλαστικού είναι πολύ καλή, η άρθρωσή του είναι επίσης πολύ καλή. Δύο μόνο μειονεκτήματα βρήκα σε αυτή τη φιγούρα.
Το ένα μειονέκτημα είναι ότι οι όχημα μορφές του δεν έχουν από κάτω ροδάκια έτσι ώστε να κυλάνε, και το δεύτερο μειονέκτημα είναι ότι όταν είναι σε Paladin μορφή, στο μικρό το ρομποτάκι, δεν μπορεί να κρατήσει τα σπαθιά ξεχωριστά, όταν είναι χωριστά δηλαδή τα σπαθιά, ενώ όταν είναι ενωμένο το σπαθί μπορεί να το κρατήσει πολύ καλά. Αυτά είναι τα μοναδικά μειονεκτήματα της φιγούρας κατά την άποψή μου. Κατά τα άλλα είναι μια καταπληκτική φιγούρα, εξαιρετική απεικόνιση του Fallen ή αλλιώς Megatronus Prime από τα κόμιξ της Dreamwave. Πολύ καλή φιγούρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτά από μένα. Στέφανε. Θα συμφωνήσω κι εγώ. Πολύ καλή φιγούρα, εντυπωσιακή. Πολύ ωραία τα χρώματα και οι αντιθέσεις που έχει. Βγάζουν αυτή την κακία που έχει ο Megatronus. Όντως το πλαστικό του είναι πάρα πολύ καλό. Αξίζει, είναι ένα κομμάτι που μπορείτε να το έχετε στη συλλογή σας πολύ άνετα. Επίσης να προσθέσω ότι η μεταμόρφωσή του σε όλες τις μορφές είναι πολύ εύκολη. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαστε ο Στάθης και ο Στέφανος και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.